Καταρχάς, η κυβέρνηση αποφάσισε στις 14 Μαΐου να ανοίξουν και τα καζίνο σε όλη την Ελλάδα. Περιμέναμε ως εργαζόμενοι να ενημερωθούμε πότε θα ανοίξει το καζίνο στην Αλεξανδρούπολη. Κάποια στιγμή, όταν πήγαμε στις 18 Μαΐου στο δικαστήριο της Κέρκυρας, οι δικηγόροι της επιχείρησης κατέθεσαν αίτημα προσωρινής διαταγής έναντι του ΕΦΧΑ. Εκεί λοιπόν τι πληροφορηθήκαμε, ότι ο ΕΦΧΑ έχει δικαιωθεί στα δικαστήρια και η ποινή που είχε επιβληθεί τον Ιανουάριο του 2020 πρέπει να εφαρμοστεί. Ποια ποινή είχε επιβληθεί? Η δίμηνη αναστολή λειτουργίας του καζίνου. Τότε είχε κλείσει για 10 μέρες το καζίνο της Αλεξανδρούπολης και του Ρίου στην Πάτρα, άρα έχουν μείνει 50 μέρες υπόλοιπο ποινής. Δυστυχώς όμως η επιχείρηση όφιλε να ενημερώσει τους εργαζόμενους αναλυτικά και βεβαίως τους εκπροσώπους, τους νόμιμους εκπροσώπους των εργαζομένων, το σωματείο μας. Δεν το έκανε. Τη Δευτέρα επικοινώνησα εγώ ως πρόεδρος του Σωματείου Εργαζομένων με τον πρόεδρο της Επιτροπής Ελέγχου και Εποπτείας Παιγνίων, ο οποίος με ενημέρωσε ότι η Επιτροπή δεν επιτρέπει τη λειτουργία των καζίνων Ρίου και Αλεξανδρούπολης, γιατί εφαρμόζει την ποινή που είχε επιβληθεί τον Ιανουάριο του 2020. Η δίμηνη αναστολή λειτουργίας λοιπόν εφαρμόζεται σύμφωνα με την νομοθεσία για οφειλές προς τον ΕΦΧΑ. Αυτή τη στιγμή το καζίνο του Ρίου και της Αλεξανδρούπολης οφείλουν στον ΕΦΧΑ 40 εκατομμύρια ευρώ. Βεβαίως η επιχείρηση έχει προσφύγει στο άρθρο 106 στο δικαστήριο της Κέρκυρας και ζήτησε μεταξύ άλλων και προσωρινή διαταγή μέχρι να εκδοθεί η απόφαση, έτσι να προστατεύεται και από οφειλές προς τον ΕΦΧΑ. Ενώ η προσωρινή διαταγή εκδόθηκε από το δικαστήριο της Κέρκυρας, από ό,τι φαίνεται η Επιτροπή Ελέγχου και Εποπτείας κρίνει αναρμόδιο το δικαστήριο της Κέρκυρας και θεωρεί ότι αρμόδιο είναι το τριμελές πρωτοδικείο, διοικητικό πρωτοδικείο της Αθήνας, όπου επικύρωσε την ποινή της ΕΕΠ, η οποία εφάρμοσε βεβαίως την νομοθεσία που ψηφίστηκε τον Οκτώβριο του 2019, να θυμίσω, ήταν η τροπολογία που καταργούσε τότε τη διάταξη που υπήρχε υπέρ των εργαζομένων και έλεγε ότι σε περίπτωση καθυστέρησης καταβολής μισθοδοσίας στους εργαζόμενους στο καζίνο αναστέλλεται για 2 μήνες η λειτουργία της επιχείρησης. Τότε εγκρυπτό κατήργησαν αυτή τη διάταξη που ήταν υπέρ των εργαζομένων και σε βάρος συγκεκριμένου καζινάρχη, δηλαδή του κύριου Πυλαδάκη, γιατί εκείνη την εποχή μόνο 3 καζίνο είχαν οφειλές προς εργαζόμενους και ήταν και τα 3 καζίνο του κυρίου Πυλαδάκη. Για μας ήταν μια φωτογραφική διάταξη, το είχαμε πει και τότε. Βεβαίως ο υπουργός, ο κύριος Βρούτσης, είχε βάλει αυτή τη διάταξη για τον ΕΦΚΑ, που τελικά εμφανίζεται πολύ πιο δυνηρή για τον κύριο Πυλαδάκη. Τώρα το ζητούμενο για τους εργαζόμενους. Οι εργαζόμενοι αυτή τη στιγμή βρίσκονται σε αναστολή σύμβασης εργασίας μέχρι 31 Μαΐου του 2021. Μετά η κυβέρνηση δήλωσε ότι η αναστολή σύμβασης εργασίας θα καταργηθεί. Το ζητούμενο είναι λοιπόν από 1 Ιουνίου οι εργαζόμενοι αν θα επανέλθουν στην σύμβαση που έχουν με την επιχείρηση. Εμείς πιστεύουμε ότι αυτή είναι η διαδικασία, εκτός και αν δώσει νέα παράταση στο Υπουργείο Εργασίας και μετά η επιχείρηση βάλει εκ νέου τους εργαζόμενους σε αναστολή σύμβασης εργασίας. Σαν σωματείο είμαστε και συνεχίζουμε να είμαστε μαζί με τους εργαζόμενους, όλοι μαζί σαν μια γροθιά. Θα ξεπεράσουμε και αυτό το πρόβλημα. Πρόβλημα που βεβαίως δεν έχει δημιουργηθεί από τους εργαζόμενους. Καθήλυνα αρμόδιος είναι ο μοναδικός μέτοχος της επιχείρησης, ο κύριος Πυλαδάκης.